Πίτσα ή σουβλάκια. Κάτσε μωρέ Λιδία, από τραπέζι γυρίσαμε. Τραπέζι της μάνας σου, Σάβα. Χόρτασες εσύ με το σκότι πεσκανδρίτσας που μας σέρβιρε. Έλα μωρέ, τώρα μας έχει ταΐσει και χειρότερα. Γιατί έχεις τόσα νεύρα? Γιατί πήγα 2 συνεχόμενες Κυριακές στην Αλεξάνδρα, γι' αυτό. Αφού ακυρώθηκε το τραπέζι στο Εγάλεο, γιατί οι γονείς σου πρέπει να πάνε εκτάκτο στο χωριό, τι να κάναμε? Να πηγαίναμε μια βόλτα στο κέντρο. Εκδρομή στο Σούνιο. Ειρηνευτική αποστολή στη Συρία. Οπουδήποτε αλλού πάντως εκτός από τη μάνα σου. Αγάπη μου, τι την έφαγε στην πεσκανδρίτσα αφού σε πείραξε τόσο πολύ? Η μάνα σου με πήραξε, Σάβα, όχι το ταλέπορο το ψαράκι, που μας είπε και ανοικοκύρευτες γιατί δεν ξέρουμε πώς γίνεται η σάλτσα ξινόμηλο. Μισό λεπτάκι, χρησιμοποιείς αυτή τη λέξη? Όχι βέβαια, γιατί ξέρεις ότι η μάνα σου τις κακίες και τα υπονοούμενα τα λέει δίθεν χιουμοριστικά. Εντάξει, μωρέ Λιδία μου, δείξε και εσύ λίγο κατανόηση. Μάνα είναι. Κι εγώ μάνα είμαι, Σάβα μου. 2 παιδάκια που τριγυρνάνε εδώ μέσα, εγώ τα γέννησα. Δεν κάνω έτσι. Ναι, αλλά εκείνη έχει γιους. Ξέρεις εσύ καμιά πεθερά που να συμπαθεί την ύφη της? Και βέβαια, η μάνα μου τη λατρεύει την Αλίνα. Τη λατρεύει, αλλά με την αδυναμία που έχει στο Διονύση, σίγουρα θα τα έχει τα παραπονάκια της. Έχεις ακούσει ποτέ εσύ τη μάνα μου να πει κακή κουβέντα για την Αλίνα? Όχι, γιατί η Χαρούλα είναι πιο διπλωμάτισσα από τη μάνα μου. Είμαι σίγουρος όμως ότι θα τα σκέφτεται από μέσα της. Τι λες, Σάβα μου. Η μάνα μου είναι η τέλεια πεθερά. Σέβεται την ύφη της και δεν θα την κατέκρινε για κανένα λόγο.